τον κύριο Τσαδαρίδη, ο οποίος έγινε και βουλευτής και μετά το χάσαμε και τελικά παραιτήθηκε κιόλας. Λοιπόν, δεν θα κρίνω αυτήν την θητεία και του κ. Τσαδαρίδη και τη κυρία Κουτσόπου. Βεβαίως ο κ. Τσαδαρίδης έχει και υποχρεώσει στην Βουλή και το κατανοώ. Από εκεί πέρα υπάρχει η ομάδα συνεδριάζει. Τώρα, την στάση της μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο την κρίνει ο κόσμος. Εγώ αυτό που έχω να πω ότι είμαι τόσα χρόνια στην πολιτική. Ξέρω λοιπόν γιατί ήρθα εδώ, ξέρω τι θέλω, ξέρω τι μπορώ να προσφέρω. Ήρθα εδώ και διεκδικώ την ψήφο των συμπολιτών μου, γιατί αγαπώ τον τόπο μου, εδώ μένω, εδώ θα μείνω και εδώ θα γεράσω. Άρα λοιπόν δεν είμαι περαστικός, ούτε και ήρθα για να βγάλω αποθυμένα, ούτε και ήρθα να διεκδικήσω μία θέση, γιατί ευχαριστώ τον Θεό που μου έδωσε και μέσα από την καλλιτεχνία αλλά και μέσα από την πολιτική την χαρά και την ευτυχία να υπηρετήσω τον κόσμο από διαφορετικές θεσμικές ιδιότητες. Εδώ ήρθα για να μείνω και να προσφέρω. Με τις εμπειρίες μου, με τις γνώσεις μου, με τις διασυνδέσεις της καλώς εννοούμενες, με τη δυναμική λοιπόν που απέκτησα όλα αυτά τα χρόνια, να βοηθήσω τον τόπο μου, γιατί εδώ είμαστε. Μαζί θα γεράσω. Άρα δεν υπάρχει περίπτωση να σηκωθώ να φύγω να πάω κάπου άλλο. Ούτε βουλευτής θέλω να γίνω, ούτε τίποτα άλλο θέλω να γίνω. Και το ξέρετε πάρα πολύ καλά, θα μπορούσα να μείνω στην περιφέρεια, θα μπορούσα να ήμουν αντιπεριφερειάρχης της Θεσσαλονίκης και χίλια άλλα πράγματα. Εγώ λοιπόν, στην ηλικία που είμαι και με όλα αυτά που μου έχει χαρίσει απλόχερα ο κόσμος και τον ευχαριστώ, γι' αυτόν τον λόγο μαζί με τους φίλους λοιπόν, συγκροτήσαμε αυτήν την πολιτική ομάδα, αυτήν την ομάδα που διεκδικεί σήμερα το Δήμο της Βέρειας, ήρθα για να μείνω και να προσφέρω στον τόπο. Από οποιαδήποτε θέση θα με κατατάξει αύριο μεθαύριο ο λαός της Βέρειας. Και αυτό που βλέπω, είμαι αισιόδοξος ότι το αποτέλεσμα θα είναι νικηφόρο, γιατί κάτι πρέπει να αλλάξει στο Δήμο της Βέρειας. Αυτή η κατάσταση έχει κουράσει τον κόσμο. Και ο κόσμος δεν χαμογελάει. Ήρθα εδώ γιατί έχω όνειρα, έχω σχέδια με αυτούς τους ανθρώπους που είναι γύρω μου, ακούμε και τους άλλους, αξιοποιούμε και τις άλλες δυνάμεις, γιατί δεν θα είναι στο Δημοτικό Συμβούλιο αύριο θα βρει μόνο δύο συνδυασμοί. Υπάρχουν αξιόλογοι άνθρωποι με μεράκι, άνθρωποι με γνώσεις, που είναι έτοιμοι να συνεργαστούν. Με ποιους θα συνεργαστούν? Με αυτό που τόσα χρόνια παλέψαν, γιατί όλοι κατεβήκανε στις εκλογές για να αλλάξουν κάτι. Εάν αύριο μεθαύριο είναι τα ίδια πράγματα, με ποιους θα συνεργαστούν αυτοί οι άνθρωποι? Όλοι με ένα όνειρο κατευθείαν, με ένα σχέδιο να αλλάξουμε την πόλη μας. Όλοι αυτό δεν λέγανε. Άρα πρέπει κάτι να αλλάξει αυτή την πόλη. Και το κάτι να αλλάξει είναι μία άλλη δημοτική αρχή. Μάλιστα. Σαφές. Νομίζω ότι αυτό η τελευταία σας αναφορά περιέκτησε και ένα μήνυμα προς τους δημότες της Βέρειας. Αν θέλετε να κλείσετε πιο επίσημα με ένα μήνυμα για να σας ευχαριστήσουμε, να σας αποδεσμεύσουμε, γιατί οι τελευταίες μέρες είναι. Βεβαίως και εγώ έχω έτσι δουλειά και πρέπει να είμαι προς τα έξω. Αυτό που έχω να πω, οι εκλογές είναι πολύ κοντά. Σε μία μέρα έχουμε λοιπόν, μετά από μία μέρα έχουμε τις εκλογές, αύριο Σάββατο, την άλλη μέρα έχουμε τις εκλογές. Αυτό που ζητώ και αυτό που θέλω από τον κόσμο, από το λαό της Βέρειας που μας ακούει, είναι να μας δώσουν τη δυνατότητα να τους υπηρετήσουν. Η μέχρι τώρα πορεία μου στην πολιτική, η απαρτία του ψηφοδελτίου, η δυναμική που έχουμε, η τάξη που επικρατεί στην ομαρχία, δεν χρωστάμε ούτε ένα ευρώ πουθενά. Κανένα έργο μας δεν είναι στα δικαστήρια. Δεν διώκεται κανένας. Όλα αυτά λοιπόν δίνουν την δυνατότητα να κοιτάξω τον Βεριώτη συμπολίτη, την Βεριώτησα συμπολίτησα, και να τους πω ότι είμαστε εγγύηση για την παραπέρα θετική πορεία του Δήμου της Βέρειας. Μάλιστα. Λοιπόν, ζωντανή εκπομπή. Ζήτησα να παρέχει η κυρία Σουτζόγλου. Προφανώς σε αυτό που αναφέρατε για τις απειλές που καταθέτει, έχετε κάνει δικαίωμα να αποχωρήσετε. Εμείς βέβαια να της δώσουμε το λόγο, πρέπει να μιλήσει. Εγώ δεν θα ήθελα τώρα μέσα από την. Επειδή μιλήσατε για απειλές που κάνει. Ο κόσμος έξω λέει πολλά, από εκεί και πέρα. Εντάξει. Μπορεί να παρέμβει η κυρία Σουτζόγλου. Εγώ δεν θα ήθελα. Είναι η δήμαρχος, δεν θα ήθελα σε καμία περίπτωση μέσα από μία εκπομπή να κάνω διάλογο με την κυρία Δήμαρχο. Μπορεί να πει ό,τι θέλει η κυρία Δήμαρχο. Μάλιστα. Ωραία, οπότε απολυσμένουμε. Πάμε σε ένα γρήγορο διάλειμμα.